Hey guys, πάνω εδώ σήμερα θα σας δείξω όλα τα σπίτια που έχω φτιάξει στο Minecraft και άδερφοι μου. Λοιπόν, περιμένετε, θα βάλω αυτό στο inventory μου γιατί... Όπα. Ας το δω. Και συνεχίζουμε. Το αλλάξαμε και αυτό το σπίτι. Λοιπόν, πρώτα πάμε στις αδερφές μου. Περιμένετε λίγο να κάνω κάτι στην αδερφή μου. Πάνε κλείσει την πόρτα. Συνεχίζουμε. Πάνε κλείσει την πόρτα. Ναι. Αυτό είναι το σπίτι της Δέσποινας, ακόμα δεν θα το διακοσμήσει από μέσα. Εδώ είναι, θα βάλει μια βαρκούλα. Εκείνο αφήστε το, δεν θα σας το δείξω γιατί δεν ξέρω τι θα φτιάξει η Δέσποινα. Και μετά όταν το φτιάξει θα το κάνω βίντεο να το δούμε. Εδώ μέσα είναι το άλογο όμως, όπως είχα δείξει άλλο βίντεο. Και ξέχασα παιδιά να σας πω ότι το intro μου απέτυχε. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Χάλασε και δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Εδώ μέσα το αλλάξαμε. Θα διακοσμήσουμε λίγα πράγματα εδώ μέσα ακόμα. Εδώ πέρα είναι οι πανοπλίες μου. Τις άλλαξα θέση από όταν ήταν εκεί πέρα. Το έκανα λίγο πιο μεγάλο χώρο. Εδώ η αδερφή μου άλλαξε τα κρεβάτια, το χρώμα, έβαλε εικόνες. Προσπάθησε να βρει να κάνει μια ώρα τις εικόνες, να βρει τις κουρτίνες. Στις εικόνες είναι. Επίσης και αυτές είναι τέτοιες εικόνες. Αυτή είναι η σμαραγδένια, έτσι την ονόμασαμε. Περιμένετε. Έχουμε βγει έξω. Αυτή είναι η γέφυρά μας όπως σας δείξαμε. Εδώ πέρα έγραψα τάκο, δεν ξέρω γιατί. Φύγε! Πω. Κάντε ανταλλαγή με τους villager. Και αυτός εδώ είναι ο παίχτης μου. Ωραίος. Σταμάτα ρε. Εδώ κάνει τα ανταλλαγή. Αυτή είναι μια τσουλήθρα που έφτιαξα. Και το σπιτάκι μου. Κοιτάξτε το. Το καινούριο μου σπίτι είναι αυτό. Άμα σας αρέσει, γράψτε κανένα σχόλιο. Για το intro πριν που σας έλεγα συγγνώμη. Αλλά ήταν ωραίο εκείνο. Τώρα όποτε θέλετε ας το βλέπετε. Εδώ είναι το σκυλάκι. Αυτό άστο Δέσποινα. Το έκανα αυτό για μερικές φορές να παίρνει αέρας ο σκύλος. Εδώ είναι το τέτοιο. Έκανα από πίσω από το ανθρωπάκι, έκανα πώς το λένε, κήπο, τέλος πάντων, ναι. Εδώ πέρα την κουζίνα δεν την έφτιαξα ακόμα καλά, αλλά έχω πολλά φαγητά. Εδώ πέρα βλέπετε τη θέα. Λοιπόν, και το νερό όπως βλέπετε έκανα ένα μπακ και κάθεται, ναι, δεν πέφτει μέσα. Και λοιπόν εδώ πέρα. Λοιπόν, πού είναι η έξοδος? Εδώ είναι η έξοδος. Έλα. Αν θέλετε να βγείτε από αυτήν τη σκάλα πάντα από εδώ
Και αν θέλετε να βγείτε έτσι, πάτε έτσι. Και λοιπόν εδώ μέσα τι έχω? Χημεία. Play Minecraft. Minecraft. Βλέπετε. Minecraft. Εδώ κάνετε τα ρούχα σας, τα δερματεία εκείνα, τα καφέ, ό,τι χρώμα θέλετε, με σκιδόδερμα. Να το μου το δείξει ένας φίλος μου, ο Κώστας Γκρέιμερ, που το γνωρίζετε κάποιοι. Και νομίζω αυτά ήτανε που ήθελα να σας δείξω. Φύγε! Και λοιπόν έτσι πηγαίνετε εδώ πέρα. Η άλλη έξοδος μου είναι, θα τη δείτε τώρα. Εγώ πάνω φτιάξω το εργαστήριο. Λοιπόν, να το. Η άλλη έξοδος. Σταμάτα να μου κάνεις τρύπες. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, εγγραφή όσοι είσαστε καινούργοι και πατήστε και το καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!